Η OST δίνει λύσεις για βιώσιμες και οικολογικές κατοικίες. Λαμβάνοντας υπόψη τις υψηλές σχεδιαστικές απαιτήσεις και τις λειτουργικές και εργονομικές ανάγκες, η OST είναι σε θέση να υποστηρίξει κάθε είδους κατασκευή, δίνοντας λύση σε οποιαδήποτε πρόκληση. Ένα δίκτυο συνεργατών που συνεχώς εμπλουτίζεται μπορεί να πραγματοποιήσει κατασκευαστικά κάθε επιλογή σας. Χρησιμοποιώντας αυτόν τον τρόπο δόμησης, που είναι δομικά μονωμένα πάνελ που έχουν τις ιδιότητες των υψηλών μηχανικών αντοχών, της υψηλής προστασίας από κρύο ή ζέστη και θόρυβο, ενώ παράλληλα μειώνουν τις ενεργειακές απώλειες. Η συμβολή τους στην οικολογία είναι άριστη, η εξοικονόμηση χρόνου και χρήματος εξαιρετική. Τα SIP panel είναι ένας τύπος sandwich που οι εξωτερικές επιφάνειες αποτελούνται από OSB κυρίως, αλλά και μια πληθώρα άλλων υλικών. Σχετικά με το εσωτερικό τμήμα, συνήθως είναι πολυστερίνη διαφόρων τύπων και μεγεθών σύμφωνα με την ανάγκη του κάθε έργου. Οι κατασκευές των έργων γίνονται από συνεργάτες που συνεχώς εξελίσσουν τις μεθόδους τους μέσα από την δυναμική των προκλήσεων. Στην OST Panel είμαστε έτοιμοι να κάνουμε το όραμά σας πραγματικότητα, με υλικά που ξεχωρίζουν για την ποιότητά τους και μια φιλοσοφία που προάγει την εξέλιξη και τη βιωσιμότητα.